πολιτικές αποφάσεις, οι οποίες θα φέρουν γενικευμένη εφαρμογή. Ο κύριος Παναγιώτης Γιάλουρος από το Medical Science University της Κύπρου θα μας παρουσιάσει πληροφορίες που την επόμενη φορά που θα δείτε τον ουρανό της Αθήνας ή όπου αλλού είστε κίτρινο, οι διαφάνειες που θα μας δείξει θα σας έρθουν στο μυαλό. Παρακαλώ. Μπορούμε, επειδή είδα το χρόνο να έχει φύγει λιγάκι, δεν ξέρω αν θέλετε να κάνουμε και την παρουσίαση του κυρίου Γιάλουρου και να τα δούμε συνολικά. Μια και είναι η θερμοκρασία και η Νοτιοανατολική Ευρώπη και μετά από τον κύριο Γιάλουρο να ανοίξουμε για ερωτήσεις. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κύριε Αντιπρόεδρε της Ακαδημίας, μέλη της Ακαδημίας, κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου καταρχήν να ευχαριστήσω τους οργανωτές της σημερινής εκδήλωσης της Ακαδημίας Αθηνών και προσωπικά την κυρία Τριχοπούλου για την τιμητική πρόσκληση να διαπραγματευθώ το θέμα της κλιματικής αλλαγής και των καταιγίδων σκόνης της ερήμου στην Ανατολική Μεσόγειο και τα σημαντικά ερευνητικά και πολιτικά ερωτήματα τα οποία συνδέονται με αυτήν. Πριν αρχίσω την ομιλία μου, θα δηλώσω ότι δεν έχω καμία σύγκρουση συμφέροντος με αυτά τα οποία θα πω, εις περίπτωση που κάποιος προβληματιστεί. Η περιοχή της Μεσογείου είναι γνωστόν ότι παρουσιάζει σοβαρό πρόβλημα σωματιδιακής ατμοσφαιρικής ρύπανσης με ψηλά επίπεδα αιωρούμενων σωματιδίων με αεροδυναμική διάμετρο κάτω από 10 και κάτω από 2,5 μικρά, τα γνωστά PM10 και PM2.5. Οι λόγοι βέβαια είναι το πολύ ξηρό κλίμα και η χαμηλή βροχόπτωση, οι οποίοι ευνοούν την αιώρηση και την επαναιώρηση στην ατμόσφαιρα σωματιδίων από ανθρωπογενείς πηγές, αλλά και από φυσικές πηγές, όπως είναι η σκόνη της ερήμου. Ειδικότερα, η περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου φαίνεται να επηρεάζεται πολύ περισσότερο από την υπόλοιπη Μεσόγειο, λόγω της γειτνίασής της με την έρημο της Σαχάρας, όπως βλέπετε, και τις ερήμους της Συρίας και της Αραβικής Χερσονήσου. Εικόνες όπως αυτές είναι πλέον πολύ συνηθισμένες τόσο στην Κύπρο όσο και στην Ελλάδα και υπάρχει αίσθηση ότι τα επεισόδια αυτά αυξάνονται τόσο σε συχνότητα όσο και σε ένταση με την πάροδο του χρόνου. Πριν από λίγα χρόνια, στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Media, εξετάσαμε με κοινή μεθοδολογία τις χρονικές τάσεις των καταιγίδων σκόνης της ερήμου στην Κύπρο, την Κρήτη και το Ισραήλ, χρησιμοποιώντας διαθέσιμα δεδομένα 12 χρόνων από σταθμούς εδάφους και δορυφόρους. Διαπιστώσαμε λοιπόν ότι η διαχρονική μεταβλητότητα της συχνότητας και της έντασης των καταιγίδων σκόνης της ερήμου σε αυτά τα χρόνια ήταν σχετικά σταθερή. Ακόμα και στην Κύπρο, όπου τα διαθέσιμα δεδομένα ήταν για 18 χρόνια από το 2000 και εντεύθεν, η τάση ήταν πάλι σταθερή. Το ενδιαφέρον όμως έβριμα ήταν ότι διαπιστώσαμε ότι υπάρχει μια ισχυρή συσχέτιση των επεισοδίων σκόνης της ερήμου με τις περιόδους χαμηλών βροχοπτώσεων στην περιοχή. Λαμβάνοντας λοιπόν υπόψη ότι συνολικά τα τελευταία 50 χρόνια η βροχόπτωση στην περιοχή έχει ελαττωθεί σημαντικά, είναι πολύ πιθανόν όντως οι καταιγίδες σκόνης της ερήμου να έχουν αυξηθεί, χωρίς όμως να έχουμε μέχρι σήμερα αρκετών χρόνων μετρήσεις για να το αποδείξουμε. Παρά την φυσική της προέλευση, η σκόνη της ερήμου έχει συσχετιστεί με αυξημένη συνολική και ειδική θνητότητα, αλλά και εισαγωγές στα νοσοκομεία για καταστάσεις όπως το άσμα, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, οι πνευμονίες και τα καρδιαγγειακά νοσήματα. Ειδικότερα στα παιδιά με άσμα, οι καταιγίδες σκόνης της ερήμου έχουν συσχετιστεί με αυξημένες νοσηλίες και επισκέψεις στα τμήματα πρώτων βοηθειών για εξάρσεις άσματος, αυξημένα συμπτώματα άσματος,
ελάττωση της αναπνευστικής λειτουργίας και αυξημένη κατανάλωση φαρμάκων για το άσθμα. Στην περίπτωση των καρδιαγγειακών νοσημάτων, η έκθεση στη σκόνη της ερήμου έχει συσχετιστεί με αυξημένων κίνδυνων επισκέψεων στα τμήματα επιγόντων περιστατικών, αυξημένων κίνδυνων εισαγωγής στο νοσοκομείο για αυτά τα επεισόδια, αυξημένων κίνδυνων εγκεφαλικών επεισοδίων, ενώ υπάρχει μια σειρά μελετών που έχουν δείξει αυξημένη θνητότητα από καρδιαγγειακά νοσήματα σε μεμονωμένες μελέτες, αλλά και στις μετααναλύσεις τους. Στην κάθε περιοχή, ως μέτρων προστασίας, οι ρυθμιστικές αρχές εκδίδουν προειδοποιητικές ανακοινώσεις για τα επεισόδια σκόνης, μαζί με οδηγίες για μείωση της έκθεσης και της δραστηριότητας σε ανοιχτούς χώρους κατά τη διάρκεια των επεισοδίων. Εδώ, σε αυτήν τη διαφάνεια, βλέπετε τις ανακοινώσεις που εκδίδονται στην Κύπρο τα τελευταία 14 χρόνια, οι οποίες είναι ούκο λίγες και κάθε μία από αυτές διαρκεί μερικές ημέρες. Από το 2017 έως το 2023 διεξαγάγαμε στην Κύπρο, την Κρήτη και το Ισραήλ το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Media, το οποίο είχε ως βασικούς στόχους των σχεδιασμών πρακτικών και βιώσιμων κατευθυντηρίων οδηγιών για μείωση της έκθεσης στους ατμοσφαιρικούς ρήπους κατά τη διάρκεια αυτών των επεισοδίων και βέβαια την αξιολόγηση αυτών των κατευθυντηρίων οδηγιών σε τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές παρέμβασης σε 2 πληθυσμούς, σε παιδιά με άσθμα και σε ενήλικες με κολπική μαρμαρική. Ειδικότερα θέλαμε να δούμε εάν αυτές οι κατευθυντήριες οδηγίες πράγματι οδηγούν σε αλλαγές της συμπεριφοράς, σε μείωση της έκθεσης και πολύ βέβαια σημαντικότερον, σε μείωση σχετικών δικτών υγείας για την κάθε ομάδα αυτών των πληθυσμών. Η κλινική μελέτη στα παιδιά με άσθμα έγινε σε παιδιά 6 έως 11 χρόνων από την Κύπρο και την Κρήτη, τα οποία τυχεοποιήθηκαν σε 3 παράλληλες ομάδες παρέμβασης. Η πρώτη ομάδα ήταν η ομάδα μαρτύρων, οι οποίοι απλώς άκουγαν και παρακολουθούσαν αυτές τις ανακοινώσεις των ρυθμιστικών αρχών, το σενάριο, το business as usual, όπως λέμε. Η δεύτερη ομάδα έκανε παρέμβαση για μείωση της έκθεσης στους εξωτερικούς χώρους, στο περιβάλλον του σπιτιού και του σχολείου. Και η τρίτη ομάδα έκανε συνδυασμένη παρέμβαση για μείωση της έκθεσης και στους εξωτερικούς αλλά και στους εσωτερικούς χώρους, τόσο στο σπίτι όσο και στο σχολείο. Τα μέτρα για μείωση της έκθεσης στους εξωτερικούς χώρους αποσκοπούσαν στον περιορισμό του χρόνου παραμονής σε εξωτερικούς χώρους και της φυσικής δραστηριότητας στους εξωτερικούς χώρους κατά τη διάρκεια των επεισοδίων, ενώ τα μέτρα για μείωση της έκθεσης στους εσωτερικούς χώρους περιλάμβαναν μέτρα για μείωση της διείσδυσης ρήπων από τους εξωτερικούς χώρους στους εσωτερικούς και βέβαια στην βελτίωση της ποιότητας του αέρα στους εσωτερικούς χώρους με χρήση καθαριστών αέρα με φίλτρα υψηλής απόδοσης, τα γνωστά HEPA filters. Ανάλογων σχεδιασμών είχε και η κλινική μελέτη στους ενήλικες, στην οποία στρατολογήθηκαν ασθενείς από την Κύπρο και την Κρήτη με παροξυσμική κολπική μαρμαρική και προηγούμενα εμφυτευμένους βηματοδότες ή απεινιδωτές. Σε αυτήν τη μελέτη οι παρεμβάσεις έγιναν μόνο στα σπίτια των ασθενών. Προσοχή! Σήμερα υπάρχει αυξημένη σκόνη της ερήμου στην ατμόσφαιρα. Ακολουθήστε τα εξής προληπτικά μέτρα. Περιορίστε στο ελάχιστο δυνατό το χρόνο του παιδιού σας σε εξωτερικούς χώρους. Κρατήστε το παιδί σας μέσα στο σπίτι μετά το σχολείο για να παίξει και να διαβάσει. Εάν είναι απαραίτητο να βγει έξω, ελαχιστοποιήστε το χρόνο για μετακινήσεις και την παραμονή σε υπαίθριο χώρο. Χρησιμοποιήστε αυτοκίνητο για τη μετακίνηση με τα παράθυρα κλειστά και ενεργοποιημένο το σύστημα εξαρισμού σε λειτουργία εσωτερικής ανακύκλωσης. Μην καπνίζετε στο αυτοκίνητο. Αποτρέψτε το παιδί σας από έντονη σωματική δραστηριότητα όπως προπονήσεις, ποδηλασία ή παιχνίδια σε υπαίθριους χώρους. Διατηρήστε σε καλό επίπεδο την ποιότητα του αέρα στο σπίτι. Ελαχιστοποιήστε την είσοδο εξωτερικού αέρα, διατηρώντας κλειστά όσο γίνεται τα παράθυρα και τις πόρτες. Ενεργοποιήστε έγκαιρα τη συσκευή καθαρισμού.
καθαρίστε με υγρό πανί επιφάνειες επαφής όπως τραπέζια, πάγκους και σφουγγαρίστε το δάπεδο. Αποφύγετε δραστηριότητες που επιδεινώνουν την ποιότητα αέρα στο σπίτι, όπως κάπνισμα, χρήση ηλεκτρικής σκούπας, μαγείρεμα σε γκάζι, άναμα κεριών και τζακιών. Θα ειδοποιηθείτε μόλις θα έχει λήξει το επεισόδιο. Ευρωπαϊκό πρόγραμμα Life Media. Προστάτεψε την υγεία σου τώρα από τις καταιγίδες σκόνης και τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής. Ανάλογα βίντεο βέβαια είχαν δημιουργηθεί για τους δασκάλους στα σχολεία και για τους ενήλικες με κολπική μαρμαριγή για τα σπίτια τους. Στις συμπεριφορικές λοιπόν αντιδράσεις των παιδιών καταγράφηκαν συνεχώς για 3 μήνες με φορητούς αισθητήρες σε έξυπνα ρολόγια και έδειξαν ότι η ομάδα ελέγχου, το business as usual σενάριο, με τις συνήθεις ειδοποιήσεις και οδηγίες από τις ρυθμιστικές αρχές, δεν καταγράφουν καμία αλλαγή στις ημέρες των καταιγίδων σκόνης σε σύγκριση με τις ημέρες χωρίς σκόνη. Αντίθετα, οι ομάδες παρέμβασης που λάμβαναν έγκαιρες προσωπικές ειδοποιήσεις και οδηγίες με μηνύματα, emails, animation videos όπως αυτά που έχετε δει, σημείωσαν σημαντική μείωση στο χρόνο παραμονής στους εξωτερικούς χώρους κατά 25% και στα βήματα στους εξωτερικούς χώρους κατά 10%. Πολύ πιο σημαντική όμως ήταν η βελτίωση που καταγράφηκε στην ποιότητα του αέρα στα σπίτια των συμμετεχόντων που έκαναν παρέμβαση για μείωση της έκθεσης στους εσωτερικούς χώρους, όπου φάνηκε ότι υπήρχε μια σημαντική μείωση και στα σπίτια των παιδιών και στα σπίτια των ενηλίκων με μαρμαριγή, σε σύγκριση με τα σπίτια μάρτυρες, στα επίπεδα των σωματιδίων PM2.5 και PM10 κατά 50%. Στην κλινική μελέτη για τα ασθματικά παιδιά, τυχεοποιήσαμε 182 παιδιά στις 3 παράλληλες ομάδες, τα οποία, όπως έχω πει, παρακολουθήθηκαν για 3 μήνες. Η ομάδα με συνδυασμένη παρέμβαση για μείωση της έκθεσης σε εξωτερικούς και εσωτερικούς χώρους σημείωσε σημαντική βελτίωση σε σύγκριση με τους μάρτυρες στην κύρια παράμετρο έκβασης της μελέτης, που ήταν ο έλεγχος των συμπτωμάτων του άσθματος. Η βελτίωση ήταν κλινικά και στατιστικά σημαντική και ήταν μεγαλύτερη στα αλλεργικά ασθματικά παιδιά. Σημαντική βελτίωση είχαμε και σε άλλες δευτερεύουσες παραμέτρους έκβασης στην ομάδα συνδυασμένης παρέμβασης σε σύγκριση με τους μάρτυρες, όπως ήταν η αναπνευστική λειτουργία, η ανάγκη για λήψη οποιοδήποτε φαρμάκου για το άσθμα και η ανάγκη για μη προγραμματισμένες επισκέψεις σε γιατρούς για το άσθμα. Στην κλινική μελέτη στους ενήλικες με παροξυσμική κολπική μαρμαριγή τυχεοποιήθηκαν 85 ασθενείς στις 3 παράλληλες ομάδες και φάνηκε ότι η συνδυασμένη παρέμβαση στους εξωτερικούς και εσωτερικούς χώρους με το τέλος της εξάμηνης παρακολούθησης σε αυτήν τη μελέτη κατέγραψε σε δεδομένα που λήφθηκαν από τους βηματοδότες τους μικρότερη επιβάρυνση στην αποκολπική μαρμαριγή από ότι η ομάδα των μαρτύρων. Επίσης, η ομάδα με την συνδυασμένη παρέμβαση στους εξωτερικούς και εσωτερικούς χώρους σε σύγκριση με τους μάρτυρες σημείωσε σημαντική βελτίωση στην ποιότητα ζωής που σχετίζεται με την υγεία, όπως αυτή καταγράφηκε στο ειδικό ερωτηματολόγιο για την νόσο, το AFFECT, το οποίο συμπληρωνόταν κάθε μήνα κατά τη διάρκεια της εξάμηνης παρακολούθησης. Τα εθαρρυντικά ευρήματα των κλινικών μελετών του προγράμματος Media εγείρουν ταυτόχρονα σημαντικά ερωτήματα για την αναγκαιότητα εφαρμογής αυτών των παρεμβάσεων σε ευρύτερη κλίμακα. Είναι φανερό ότι χρειάζεται μοντελοποίηση της εφαρμογής των μέτρων αυτών στο επίπεδο του γενικού πληθυσμού και αξιολόγηση της θνητότητας αλλά και της νοσηρότητας, με ταυτόχρονο βέβαια υπολογισμό του κόστους και της αποτελεσματικότητας. Επίσης, χρειάζεται μοντελοποίηση για την αξιολόγηση της εφαρμογής των μέτρων αυτών σε ειδικούς πληθυσμούς, όπως είναι τα παιδιά με άσθμα και οι καρδιοπαθείς, χρησιμοποιώντας ειδικές παραμέτρους έκβασης,
όπως είναι η ποιότητα ζωής, οι απουσίες από το σχολείο ή την εργασία, η ανάγκη για χρήση φαρμάκων κτλ. Πέραν όμως από αυτά, σημαντικά ερωτήματα προκύπτουν και από τα μέτρα τα οποία είχαμε δει στη μελέτη Media μπορούν να εφαρμοστούν σε πρακτικό επίπεδο. Αν δείτε στο δεξί μέρος της διαφάνειας, για παράδειγμα, ότι ο αριθμός των ημερών με υπερβάσεις της επιτρεπόμενης από την Ευρωπαϊκή Ένωση οριακής τιμής των 50 μικρογραμμαρίων για τα σωματίδια PM10 στην πόλη της Λευκωσίας, στην Κύπρο, τα τελευταία 14 χρόνια, με βάση τα δεδομένα του Υπουργείου Εργασίας, είναι περίπου 80 ημέρες το χρόνο. Υπάρχει ένα σοβαρό ερώτημα κατά πόσον μπορούμε να κλείσουμε τον πληθυσμό ή των γενικών ή τις ειδικές ομάδες του πληθυσμού σε κλειστούς χώρους για τόσες πολλές ημέρες κάθε χρόνο. Είναι επίσης φανερό ότι χρειάζεται η ανάπτυξη εθνικού στρατηγικού σχεδίου στις χώρες της περιοχής για αντιμετώπιση των επιπτώσεων των καταιγίδων σκόνης της ερήμου στην υγεία. Το Εθνικό Στρατηγικό Σχέδιο θα πρέπει να εστιάζει στην αύξηση της ενημέρωσης για τις επιπτώσεις των καταιγίδων σκόνης στις ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού, αλλά και προς τις κρίσιμες κατηγορίες επαγγελματιών, όπως είναι οι επαγγελματίες υγείας, οι δάσκαλοι, οι επαγγελματίες που ασχολούνται με τα ηλικιωμένα άτομα. Θα πρέπει να αναπτυχθούν στρατηγικές έγκαιρης και αποτελεσματικής ενημέρωσης με χρήση των τεχνολογιών της επικοινωνίας, όπως αυτές που χρησιμοποιήθηκαν στο πρόγραμμα Media. Θα πρέπει να καθοριστούν οι παραλήπτες αυτής της ενημέρωσης, ο ρόλος τους και οι δικές τους ενέργειες σε κάθε περίπτωση. Θα πρέπει να περιγραφούν με σαφήνεια οι συμπεριφορικές οδηγίες. Θα πρέπει επίσης να περιγραφούν με σαφήνεια οι τεχνολογικές επιλογές για αντιμετώπιση. Είμαστε πεπισμένοι ότι η χρήση καθαριστών αέρα ψηλής απόδοσης με φίλτρα HEPA είναι η πιο πρακτική και εφαρμόσιμη λύση από τα μέτρα που έχουμε δει στο πρόγραμμα Media. Θα μπορούσαν ως αρχικά βήματα να ξεκινήσει μια πιλωτική εφαρμογή της χρήσης των καθαριστών αέρα σε σχολεία, σε χώρους φιλοξενίας ηλικιωμένων και σε μεμονωμένα άτομα που έχουν σοβαρά καρδιοαναπνευστικά προβλήματα, εάν το επιθυμούν. Θα πρέπει να καθοριστούν οι προδιαγραφές για αυτές τις συσκευές και τις παρεμβάσεις. Θα πρέπει να υπολογιστεί το κόστος για τη χρήση τους και θα πρέπει να αναλάβει και η πολιτεία και ενδεχομένως και τα συστήματα υγείας να υποστηρίξουν τέτοιου είδους παρεμβάσεις στην πορεία του χρόνου και με την επιδείνωση της κλιματικής αλλαγής. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε εμείς, κύριε Γιάννουρα.